Το όραμά μας για μια αξιοπρεπή διαβίωση στο γενέθλιο τόπο μας, με έμπνευση από τις αξίες του, που είναι σεβασμός, αξιοσύνη και ευγένεια, μας οδήγησαν το έτος 2005 να πάρουμε τη σκητάλη από τους γονείς μας στην παραγωγή του παραδοσιακού κρητικού παξιμαδιού. Τα αγνά, υψηλής ποιότητας υλικά, ο τρόπος παραγωγής με το προζύμι, το ξυλόφουρνο και τα ξύλα ελιάς διασφαλίζουν τη διατήρηση της αυθεντικότητας των προϊόντων μας. Ο τρόπος παραγωγής μας είναι επίπονος και δεν έχει υψηλό ποσοστό κέρδους. Όμως η αμοιβή μας δεν είναι μόνο οικονομική, αλλά περισσότερο ηθική. Το γεγονός ότι προσφέρουμε πολύ υψηλής ποιότητας αυθεντικά προϊόντα σε πολύ προσιτή τιμή δείχνει την κοινωνική μας ενσυναίσθηση και τη διαχρονική μας σχέση με τους συνανθρώπους μας. Τα παξιμάδια μας δεν λείπουν από κανένα σπίτι στο Ρέθυμνο, τα Χανιά και έχουν θέση στα καλύτερα εστιατόρια και καταστήματα εκλεκτών τροφίμων στην Ελλάδα και σε πολλές χώρες του εξωτερικού. Στόχος μας για το μέλλον είναι να συνεχίσουμε με την ίδια φιλοσοφία, η οποία είναι πλέον εταιρική κουλτούρα, να προσφέρουμε ποιοτικά, αυθεντικά προϊόντα σε όλο και περισσότερο κόσμο. Η Τσουρλάκη Styles είναι μια βιοτεχνία που ιδρύθηκε το 2012. Έχει έδρα το Ρέθυμνο και είναι αφοσιωμένη στη δημιουργία χειροποίητων τσιμεντένιων πλακιδίων. Τα χειροποίητα πλακάκια τους αντιπροσωπεύουν την αισθητική, την ποιότητα και τη μοναδικότητα. Στοχεύουν να γίνουν πρωτοπόροι στον κλάδο τους, αυξάνοντας συνεχώς τα ποιοτικά στάνταρ και ανακαλύπτοντας νέες τεχνικές χωρίς να ξεχνούν την παράδοση. Στόχος τους για τα επόμενα 2 χρόνια είναι να αποκτήσουν νέες υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις στο βιοτεχνικό πάρκο Ρεθύμνου με σκοπό την αύξηση της παραγωγής, τη βελτίωση του προϊόντος αλλά και την επιχειρηματική τους επέκταση στον τομέα των ηλεκτρονικών πωλήσεων και σε άλλες χώρες. Η Τσουρλάκη Styles προσπαθεί να υιοθετήσει πιο φιλικές προς το περιβάλλον πρακτικές, ακολουθώντας σειρά από πρωτοβουλίες όπως εγκατάσταση νέων μηχανημάτων χαμηλής ενεργειακής κατανάλωσης, εφαρμογή συστήματος ανακύκλωσης νερού, χρήση ανακυκλωμένου χαρτιού για τη συσκευασία των προϊόντων. Η επιχείρηση λειτουργεί σαν μια μεγάλη οικογένεια, με σεβασμό στον εργαζόμενο, στον καταναλωτή και στο αντικείμενό της. Ακολουθεί οραματική πορεία και μέσα σε δύσκολες εποχές συνεχίζει ανωδικά. Το ταξίδι του Κωνσταντίνου Βασιλάκη στον χώρο της διαχείρισης τουριστικών καταλυμάτων ξεκίνησε το 2010, διαγράφοντας μια λαμπρή πορεία. Το 2012, ιδρύοντας την e-Toury, επαναπροσδιορίσε τον τρόπο λειτουργίας της βιομηχανίας και ως συνιδρυτής της Loggia και των Loggers, πρωτοπορεί επίσης στον τομέα του λογισμικού και των ξενοδοχειακών πωλήσεων. Η e-Toury κατέχει ηγετική θέση σε πωλήσεις στον τομέα σε όλη τη χώρα, με πάνω από 10.000 κριτικές 5 αστέρων και βρίσκεται στις κορυφαίες εταιρείες στην Ευρώπη σε ποιότητα υπηρεσιών, σύμφωνα με την VRBO, με τον κύριο Βασιλάκη να ανήκει σε ένα στενό κύκλο στελεχών από τις κορυφαίες εταιρείες παγκοσμίως που ορίζουν το μέλλον της βιομηχανίας. Η e-Toury, μια ομάδα 35 έμπειρων επαγγελματιών, κατορθώνει να καθορίζει το μέλλον του vacation rental management, ενσωματώνοντας πρωτότυπους τρόπους προσέγγισης, τεχνολογία αιχμής και εταιρικά πρότυπα λειτουργίας ανώτατου επίπεδου, με βαθύ αίσθημα ευθύνης τόσο για την κοινότητα όσο και για την αειφορία, καθιστώντας την έτσι ως εταιρεία πρότυπο, το μοντέλο της οποίας αντιγράφεται πανελλαδικά. Το μέλλον της e-Toury διαγράφεται λαμπρό, με τα ήδη σε προχωρημένη εξέλιξη σχέδια που στοχεύουν στην ανάδειξη της Κρήτης ως κορυφαίου luxury προορισμού, αλλά και στην επέκταση της εταιρείας στην Αθηναϊκή Ριβιέρα. Το αποστακτήριο 35N βρίσκεται μέσα στον Πηγιανό Κάμπο, 10 χιλιόμετρα ανατολικά της πόλης του Ρεθύμνου και απέχει 500 μέτρα από τη βόρεια παραλία του νησιού. Δημιουργήθηκε το 2019, ενώ λειτουργεί και παράγει από τον Αύγουστο του 2020. Στις υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις του παράγονται διάφορες ποικιλίες που μπορεί κανείς να βρει στην αγορά, όπως είναι η πολυποικιλιακή τσικουδιά, η μονοποικιλιακή από μοσχάτο πείνας με όλα τα αρωματικά χαρακτηριστικά της ποικιλίας ευδιάκριτα, η ξανθιά τσικουδιά με μέλι, που είναι ένα ευχάριστο και ελαφρύ λικέρ, και ακόμα 2 μονοποικιλιακές τσικουδιές από στέμφυλλα Σιράχ. Στο αποστακτήριο υπάρχουν εγκατεστημένοι οι χάλκινοι άμβικες, οι οποίοι ζεσταίνονται με ατμό που παράγεται από ατμολέβητα με καύσιμη ύλη βιομάζα πυρηνόξυλου.
Η απόσταξη γίνεται σε αυτούς τους χάλκινους άμβικες διπλού τυχώματος με δυνατότητα συνεχούς ανάδευσης που επιτρέπει τον απόλυτο έλεγχο της θερμοκρασίας με τη μέθοδο της κλασματικής απόσταξης, κρατώντας μόνο την καρδιά του αποστάγματος απορρίπτοντας κεφαλές και ουρές. Η κλασματική απόσταξη με διπλές στήλες ανακαθαρισμού εξασφαλίζει απόσταγμα υψηλής καθαρότητας που επιτυγχάνεται με τις συνεχείς επαναρροές, έχοντας τη δυνατότητα απομεθυλίωσης και ανακαθορισμό του αλκοολικού τίτλου ανάλογα με την κατεύθυνση που θέλουν να δώσουν στο τελικό απόσταγμα, όπως για παράδειγμα παλαίωση. Τα προϊόντα του αποστακτηρίου 35N ανήκουν στην κατηγορία Premium και έχουν αποσπάσει πολλές διακρίσεις τα τελευταία χρόνια, όπως αυτές στο Διεθνή Διαγωνισμό Ίνου και Αποσταγμάτων Θεσσαλονίκης. Η μονάδα παραγωγής ξεκίνησε τη δραστηριότητά της το 1986 σαν ατομική επιχείρηση του ιδρυτή της, επιχειρηματία Αριστίδη Λαδάκη. Με τη συμβολή και το μεράκι της οικογένειάς του, το 1996 μετατράπηκε σε ανώνυμη εταιρεία Αριστίδης Λαδάκης Ανώνυμη Εμπορική Εταιρεία. Η μονάδα βρίσκεται στην αγροτική περιοχή Λατζιμάς, στο Ρέθυμνο, και οι κτηριακές της εγκαταστάσεις εκτείνονται σε 8.069,63 τετραγωνικά μέτρα εντός εδαφικής έκτασης 220.000 τετραγωνικών μέτρων. Το αντικείμενο της δραστηριότητας της εταιρείας είναι η παραγωγή αυγών σε διάφορες εκτροφές, όπως τα βιολογικά αυγά. Η δραστηριότητα της εταιρείας επεκτάθηκε την τελευταία δεκαετία εκτός από την αγορά της Κρήτης και στην αγορά της υπόλοιπης Ελλάδας. Τα προϊόντα τους καθημερινά τοποθετούνται σε μικρές και μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ και παράλληλα καλύπτουν ανάγκες ξενοδοχειακών μονάδων, εμπόρων, αρτοποιείων, ζαχαροπλαστείων, catering και άλλων μονάδων με αντικείμενο τη διατροφή σε ολόκληρη την Ελλάδα. Η επιχείρηση έχει ως προϋπόθεση και αποστολή να ανταποκρίνεται στις προσδοκίες των πελατών της και να παρέχει προϊόντα υψηλής ποιότητας στη σύγχρονη ανταγωνιστική αγορά. Διαθέτει πιστοποιήσεις από τον Ελγό Δήμητρα για τα εξαιρετικά φρέσκα αυγά, από την TUV Ελλάς ΑΕ για το ISO 22000, από την 2 για τα βιολογικά αυγά. Επίσης και από την Αγροδιατροφική Σύμπραξη της Περιφέρειας Κρήτης, το ΣΥΜΑ Κρήτη. Με ιδεαλιστικό κίνητρο τη δημιουργία ενός πρότυπου μοντέλου ανάπτυξης του οικιστικού θησαυρού της παλιάς πόλης Ρεθύμνου και μιας εναλλακτικής πρότασης αισθητικής, ξεκίνησε το 1987 ένα νεανικό παιχνίδι έκφρασης και δημιουργίας που κατάφερε να επιβιώσει, να εξελιχθεί, να φτάσει στο σήμερα. Μία αυλή και μία κουζίνα ήταν τα πρώτα μέρη που φτιάχτηκαν. Έτσι προέκυψε το όνομα αυλή για το πολυβραβευμένο εστιατόριο που σερβίρει κρητική κουζίνα, συνδυάζοντας παραδοσιακές και σύγχρονες διεθνείς τεχνικές υψηλής γαστρονομίας. Η αυλή αναπτύχθηκε σε ένα υποδειγματικά αναπαλαιωμένο σύμπλεγμα τριών διατηρηταίων ιστορικών κρητικών αρχοντικών του 16ου αιώνα με βάση τη φιλοξενία, τη γαστρονομία, την εινοχοεία του τόπου. Το 2000 δημιουργήθηκε το πρώτο μπουτίκ ξενοδοχείο της πόλης, μέλος των ιστορικών ξενοδοχείων της Ευρώπης, υπόδειγμα ενός διαφορετικού μοντέλου φιλοξενίας, και η Ινοτέκα, το πρώτο wine bar της Κρήτης. Το 2002 πραγματοποιήθηκε η πρώτη έκθεση κρασιού του νησιού με τη συμμετοχή 27 εινοπαραγωγών από όλη την Ελλάδα, όπως η Γιάννης Μπουτάρης και Ανέστης Μπαμπατσιμόπουλος. Άνοιξε το γαστρονομικό μπακάλικο Αυλή Raw Materials με ξεχωριστά προϊόντα γαστρονομίας και διατροφής από όλη την Ελλάδα. Το 2013 δημιουργήθηκε το αγαπημένο καθημερινό εστιατόριο 1600 Ράκι Μπαράκι. Φέτος, μια διαφορετική γαστρονομική γωνιά ετοιμάζεται να συμπληρώσει το παζλ. Η αυλή εδώ και 36 χρόνια προωθεί αδιάλειπτα τη διάδοση του κρητικού υλικού πολιτισμού. Είναι γνωστή για τις γαστρονομικές προτάσεις, το μοναδικό περιβάλλον, την υποδειγματική εξυπηρέτηση των επισκεπτών, τη βαθιά αφοσίωση, τις άριστες zero mile ύλες, τους τοπικούς παραγωγούς και τις βιώσιμες μεθόδους παραγωγής. Η εταιρεία Ελληνικές Φάρμες ιδρύθηκε το 2010 από τον εμπνευστή και ιδιοκτήτη της κύριο Εμμανουήλ Λαζανάκη. Η εταιρεία αρχικά ασχολείται με τη συσκευασία τυροκομικών προϊόντων, σύντομα ακολουθούν τα αλλαντικά, ενώ τα τελευταία χρόνια μπαίνει και στο χώρο της νέας παγκόσμιας τάσης των vegan προϊόντων, τα οποία παράγει, τυποποιεί και διανέμει. Από το 2018 η εταιρεία Ελληνικές Φάρμες βρίσκεται στις νέες, σύγχρονες, ιδιόκτητες εγκαταστάσεις της στο Λατζιμά Ρεθύμνου, επενδύοντας σε σύγχρονες μεθόδους τυποποίησης, έρευνας και ανάπτυξης νέων προϊόντων, με την ταυτόχρονη διενέργεια πιστοποιημένων διαδικασιών και ποιοτικών ελέγχων. Με αυτόν τον τρόπο, καταφέρνει να ανταποκριθεί στις αυξανόμενες απαιτήσεις των εποχών, ενώ παράλληλα αυξάνει το μερίδιό της στην ελληνική αγορά.
Με ιδιόκτητα φορτηγά, οργανώνει τη διανομή στην Κρήτη, ενδυναμώνει τις συνεργασίες της πανελλαδικά με χονδρέμπορους και αυξάνει την παρουσία της στις αλυσίδες σούπερ μάρκετ. Αναπτύσσει και προωθεί την γκάμα των προϊόντων με τα δικά της brand, ενώ ταυτόχρονα αναλαμβάνει συμβάσεις με ιδιωτικές ετικέτες, έχοντας αποκτήσει την εμπιστοσύνη μεγάλων επώνυμων στον χώρο του retail. Τα τελευταία χρόνια το όραμα της εταιρείας αποκτά εξαγωγικό προσανατολισμό σε περισσότερες χώρες. Εφόσον εξάγει ήδη σε Κύπρο, Ισπανία, Πορτογαλία, Κροατία και Αίγυπτο, στοχεύει στην ανάπτυξη νέων αγορών με ενδιαφέρον σε χώρες όπως η Αμερική και η Αυστραλία. Φιλοσοφία του εινοποιείου που ιδρύθηκε το 2019 είναι ότι βρίσκει παλιούς αμπελώνες στο Ρέθυμνο που έχουν ιδιαίτερη αμπελοεϊνική και πολιτιστική αξία. Δημιουργούν ομάδες παραγωγών που δεσμεύονται με συμφωνητικά να καλλιεργούν βιολογικά και το εινοποιείο δεσμεύεται για μια πολύ καλή τιμή ανά κιλό σταφυλιού, δίνοντας κίνητρο σε νέους και μη να γυρίσουν ή και να παραμείνουν στα χωριά ζώντας με αξιοπρέπεια. Η εινοποίηση είναι χαμηλών παρεμβάσεων, χωρίς δηλαδή να χρησιμοποιούνται πρόσθετα στο κρασί, παράγοντας έτσι ένα προϊόν υψηλής αξίας. Η καλλιέργεια γίνεται στα πρότυπα της αναγεννητικής γεωργίας, πάντα με σεβασμό στη φύση, το αμπέλι και τον άνθρωπο. Εργάζονται στα πρότυπα της βουργουνδίας, δηλαδή γίνεται εινοποίηση ξεχωριστά ανά χωριό, με αποτέλεσμα κάθε ετικέτα να αποτυπώνει ένα διαφορετικό τεροάρ και να δίνεται υπεραξία στον τόπο. Παρά τις καταστροφικές φωτιές τον Ιούλιο του 2022, συνεχίζουν με πίστη και αφοσίωση στη γη, την οποία φροντίζουν με αγάπη ώστε να ανακάμψει. Τα κρασιά τους βρίσκονται σε όλη την Ελλάδα, όμως εξάγονται και σε 8 χώρες στην Ευρώπη, την Αμερική και τη Νέα Ζηλανδία. Στόχος για το μέλλον είναι να τοποθετήσουν το Ρέθυμνο στον υλικό χάρτη της Ευρώπης, να αναβιώσουν τα παλιά αμπέλια του Ρεθύμνου και να τα βοηθήσουν μέσω της εργασίας στη γη να γεμίσουν και πάλι ζωή. Στην αγκαλιά της Κρητικής Γης, στο ορεινό χωριό Γερακάρη Αμαρίου, η τουριστική κατασκευαστική εταιρεία Γερακάρη Λαμασάτ δημιούργησε την πρότυπη μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων Agali Homes. Φτιαγμένη σύμφωνα με τα πιο υψηλά διεθνή στάνταρτς ποιότητας και ασφάλειας, έρχεται να καλύψει ένα ουσιαστικό κενό στον τομέα της φροντίδας των ηλικιωμένων στη χώρα μας. Μακριά από την ένταση των μεγαλοπόλεων, αλλά και σε απόσταση αναπνοής από το αστικό κέντρο του Ρεθύμνου, η μονάδα προσφέρει φιλόξενο, σπιτικό περιβάλλον, άνεση, πολυτέλεια, ευπρέπεια, ηρεμία και ασφάλεια σε συνδυασμό με το υγιεινό κλίμα του χωριού και την άμεση επαφή με το καταπράσινο φυσικό περιβάλλον. Στο επίκεντρο της φιλοσοφίας της Αγκάλης βρίσκεται ο άνθρωπος, οι ανάγκες και οι επιθυμίες της τρίτης ηλικίας, η άγρυπνη αλλά και διακριτική επαγγελματική φροντίδα όλων των αναγκών τους μέσα σε ένα λειτουργικό χώρο μελετημένης αρχιτεκτονικής εξασφαλίζει στους ηλικιωμένους μια εξαιρετικού επίπεδου διαβίωση. Πρόκειται για μια πραγματικά καινούρια πρόταση στον τομέα της φροντίδας των αγαπημένων μας προσώπων, που φιλοδοξεί να γίνει μια συνειδητή επιλογή ενός ποιοτικού τρόπου ζωής και όχι μια λύση ανάγκης. Η εταιρεία Περνιεντάκης ΑΕΒ ιδρύθηκε το 1997 στο Ρέθυμνο από τον Δημήτρη Περνιεντάκη και δραστηριοποιείται με επιτυχία στο χώρο του χονδρεμπορίου και των διανομών στην περιοχή. Από τα πρώτα της βήματα, η εταιρεία είχε στη στόχευσή της τη συνεχή ανάπτυξη μέσω της βελτίωσης της σε όλους τους τομείς, υιοθετώντας την καινοτομία, την εισαγωγή νέων τεχνολογιών και τη συνεχή προσπάθεια να εξυπηρετεί με τον καλύτερο τρόπο όλους τους συνεργάτες της. Καλύπτει τις διεθνείς εμπορικές ανάγκες των συνεργατών προμηθευτών της, αλλά και τις απαιτήσεις όλων των πελατών της στην αγορά του λιανεμπορίου και του χορέκα, ανεξάρτητα από το μέγεθος, το είδος ή τις ιδιαιτερότητες των καταστημάτων. Ταυτόχρονα, αναπτύσσοντας ένα ισχυρό δίκτυο logistics και 3PL υπηρεσιών, καλύπτει με άψογο τρόπο τις ανάγκες διανομής σε χιλιάδες κωδικούς καταναλωτικών προϊόντων στην αγορά της Κρήτης. Η εξέλιξη αυτή, καθώς η Περνιεντάκης χτίζει σταδιακά μια όλο και πιο δυνατή και ευέλικτη οργάνωση, έχει αυξήσει τις συνολικές δυνατότητες της εταιρείας, η οποία είναι πλέον σε θέση να διεκπεραιώνει μεγάλα, δύσκολα και απαιτητικά έργα στον τομέα της. Επιπλέον, έχοντας αναπτύξει ένα ισχυρό δίκτυο σε ολόκληρη την Κρήτη, διαθέτει σήμερα πάνω από 190 εργαζόμενους, 4 κέντρα διανομής στρατηγικά τοποθετημένα, ιδιόκτητο στόλο 130 οχημάτων και πολυπληθή ομάδα πωλήσεων σε όλους τους νομούς. Έτσι, η εταιρεία διαθέτει πλέον μεγάλη τεχνογνωσία και εξειδίκευση σε διαφορετικά εμπορικά περιβάλλοντα, αλλά και στις συγκεκριμένες ιδιαιτερότητες εξυπηρέτησης της τουριστικής αγοράς. Η Περνιεντάκης αποτελεί σήμερα τη μεγαλύτερη και πιο δυναμικά αναπτυσσόμενη εταιρεία logistics και χονδρεμπορίου στην Κρήτη. Στην πορεία της προς το μέλλον, η αρχική αντίληψη για συνεχή βελτίωση
οδηγεί σήμερα σε μια ακόμη πιο έντονη προσπάθεια καλύτερης εσωτερικής οργάνωσης, στην ενσωμάτωση των πιο σύγχρονων εργαλείων πληροφορικής και στην επέκταση των δυνατοτήτων των αποθηκευτικών της χώρων σε όλα τα κέντρα διανομής. Η εταιρεία Λαγκουβάρδου Παντιδάκη Ω, με τον διακριτικό τίτλο Χημικοτεχνική, λειτουργεί από το 1986 με έδρα το Ρέθυμνο, ενώ ιδρύθηκε και διευθύνεται από την χημικό-μηχανικό Αφροδίτη Λαγκουβάρδου. Η ημερομηνία ίδρυσης είναι σημαντική, γιατί ταυτόχρονα με την ίδρυσή της γεννήθηκε και η συνιδιοκτήτρια σήμερα Σπαντιδάκη Μαρία. Σκοπός της εταιρείας είναι η υποστήριξη των επιχειρήσεων και των οργανισμών δημοσίου και ιδιωτικού τομέα, καθώς και της τοπικής αυτοδιοίκησης στην προσπάθειά τους για εξυγχρονισμό και ανάπτυξη. Συγκαταλέγεται ανάμεσα στα 3 μεγαλύτερα ιδιωτικά εργαστήρια αναλύσεων, ενώ είναι το μεγαλύτερο ελληνικών συμφερόντων εργαστήριο. Αντικείμενο του εργαστηρίου αποτελεί η παροχή υπηρεσιών προς τρίτους στον τομέα της εκτέλεσης χημικών, φυσικοχημικών και μικροβιολογικών δοκιμών σε τρόφιμα, νερά και απόβλητα, καθώς και η παροχή υπηρεσιών στον τομέα της δειγματοληψίας και η παροχή γνωμών ή ερμηνειών. Τα εργαστήρια χημικοτεχνική απασχολούν μόνιμο υπαλληλικό προσωπικό και διαθέτουν επιστημονικό δυναμικό 22 ατόμων. Επενδύουν συνεχώς σε επιστημονικό προσωπικό, στην επιμόρφωση του υφιστάμενου και την προμήθεια εξοπλισμού τελευταίας τεχνολογίας. Είναι πιστοποιημένα με τα συστήματα διαχείρισης ποιότητας ISO 9001 και ISO 14001. Διαθέτουν άδεια εινολογικού εργαστηρίου, ενώ είναι αναγνωρισμένα από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης για να εκτελούν ελέγχους σε τυροκομεία και πτηνοτροφικές μονάδες. Είναι αναγνωρισμένα από το Διεθνές Συμβούλιο Ελαιολάδου για την εκτέλεση αναλύσεων προηγμένων δοκιμών και δοκιμών υπολειμμάτων φυτοφαρμάκων και επιμολυντών τύπου ΣΕ στο ελαιόλαδο και στην οργανοληπτική αξιολόγηση ελαιολάδου. Είναι το μοναδικό εργαστήριο στην Ελλάδα και ένα από τα λίγα στον κόσμο που διαθέτει τις παραπάνω αναγνωρίσεις. Αποτελεί επίσημο εργαστήριο ελέγχου για το φορέα ΕΦΕΤ, ενώ τελευταίο απόκτημα η αναγνώριση ως επίσημο εργαστηρίου για το Χάλαλ. Στόχοι για το μέλλον είναι η ανάπτυξη νέων μεθόδων αναλύσεων, η εξωστρέφεια και η ενίσχυση των πωλήσεων, η είσοδος σε νέες αγορές και η συμμετοχή σε νέα ερευνητικά προγράμματα.